Φανταστείτε πόσο αλλιώτικος θα ήταν ο κόσμος σήμερα αν έλειπε η Ελλάδα από το χάρτη. Σε αυτή τη γη γεννήθηκαν και περπάτησαν άνθρωποι που άλλαξαν τον κόσμο. Σε αυτή τη γη το φως είναι αλλιώς. Σε αυτή τη γη το πνεύμα εξυψώνεται, δημιουργεί και η ψυχή χορταίνει. Αυτή η γη είναι η Ελλάδα. Η Ελλάδα μας. Η Ελλάδα μου. Προορισμούς χρειάζεσαι μία αφορμή για να τους ανακαλύψεις. Όταν αυτή έρθει, σου αποκαλύπτονται μέρη μαγικά και τοπία μοναδικής ομορφιάς. Έτσι συνέβη με εμένα και τις περιοχές γύρω από την Καρδίτσα. Αφορμή ήταν η Έλενα Παπαρίζου και ο ενθουσιασμός της να με ξεναγεί στα αγαπημένα της μέρη και να μου γνωρίσει τους δικούς της ανθρώπους. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν τη βόλτα μας στον κάμπο της Καρδίτσας και στα βουνά των Αγράφων. Κορίτσι της Ελλάδας έπρεπε να το συναντήσω στην κορυφή της Καρδίτσας. Αγάπη μου, καλώς όρισες. Τι κάνουμε τώρα με τον κορονοϊό, κοίτα, τι να κάνουμε, ναι. Ψυχικά και εγκεφαλικά έχεις φάει τη πιο ζεστή αγκαλιά τη συγκεκριμένη στιγμή. Τη νιώθεις. Τη νιώθω, αλλά είναι φταίει και το σακάκι, μια ζέστη τη μια φούντουση. Λίγο ντύθηκα Σουηδία και ήρθα, δεν ξέρω τι με έπιασε σήμερα. Κοίτα, δεν είναι τόσο Σουηδία, γιατί το βράδυ θα έχει δροσιά. Α. Να είσαι σίγουρη. Καταρχάς, καλώς όρισες. Καλώς ήρθα. Είμαι πολύ χαρούμενη που ήθελες να βρεθούμε στην Καρδίτσα. Φυσικά, μα πήρε το σωστό άνθρωπο να μου δείξει τη σωστή πόλη. Τότε λέω εγώ να σου δείξω πράγματα που αγαπώ εγώ πολύ σε αυτά τα μέρη εδώ. Βέβαια. Γιατί θα βρεθούμε αρκετό χρόνο στην Καρδίτσα, αλλά θα κάνουμε και ένα τσουπ λίγο μετά από το Μουζάκι. Ναι. Γιατί μέσα σε 3 χιλιόμετρα μπαίνει στα Τρίκαλα. Α, ναι. Θα δούμε λίγο και από εκείνη την πλευρά. Α, τέτοια, θα με αγκαλιάσω, δεν μπορώ τώρα. Δεν μπορώ να σε αγκαλιάσω. Θα αγκαλιαστούμε off camera. Εντάξει. I do. Καλώς ορίσατε λοιπόν. Καλώς ορίσατε. Κυρία μου. Ξεκινάμε. Το κάστρο στο Φανάρι δεσπόζει αγέροχο για αιώνες, καθώς υπήρξε σημαντικό στρατιωτικό σημείο τόσο στη Βυζαντινή όσο και στην Οθωμανική περίοδο. Η κατασκευή του χρονολογείται στον 14ο αιώνα. Σήμερα θεωρείται ένα από τα καλύτερα διατηρημένα μεσαιωνικά κάστρα. Επόμενη στάση, ένα από τα ωραιότερα χωριά της περιοχής, τα Κανάλια. Αυτό το χωριό είναι πανέμορφο, Παναγία μου, με όλο το Θεσσαλικό κάμπο από κάτω. Έχω ξετρελαθεί, ρε εσύ, Έλενα. Φαντάζεσαι να ξυπνάς εδώ πέρα και να βλέπεις το πράγμα κάθε πρωί. Είναι σαν να έχεις 2 καινούρια πνευμόνια κάθε μέρα. Τα σπίτια είναι τρομερά εδώ, είναι ένα και ένα.
Ένα και ένα, θα δει. Φαντάζομαι το καλοκαίρι εδώ δεν θέλουν air condition. Εδώ την έχει δροσούλα. Δεν ξέρει όταν κάνει καύσωνα. Ναι. Είναι να πάρει στα βουνά, δεν είναι να πα στη θάλασσα. Ναι. Εγώ όλο τον Αύγουστο, δηλαδή τον Αύγουστο, όταν μπορώ να φύγω για διακοπές, εννοείται ότι θέλω να έρθω μόνο στον τόπο μου, να είμαι ψηλά στα βουνά. Και τον Αύγουστο, εμένα. Δεν ξέρω, μου είναι τόσο φανταστικό δηλαδή να έρχομαι στο χωριό, να πηγαίνω να επισκέπτομαι τα χωριά, τα βουνά, τα ορεινά. Και εννοείται ότι μου αρέσει, τρελαίνομαι να κάνω μπάνιο σε όλα τα ποτάμια που έχουμε. Συνήθως πάω στον Αχελό. Σε έχω δει στο Instagram, ναι, Έλενα. Ναι, τρελαίνομαι, τρελαίνομαι, μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν είναι παγωμένο το νερό. Τον Αύγουστο δεν είναι, τώρα δεν θα τολμούσε η αλήθεια να πω και να το δοκιμάσω. Αλλά είναι μια σκέτα απόλαυση. Δηλαδή, όποιος επιχειρήσει για να πάρει τα βουνά της Θεσσαλίας, δηλαδή να ανέβει την Πίνδο, το προτείνω. Ρε, θα πάρω τα βουνά, το βλέπω εγώ. Εξαιτίας της θα πάρω τα βουνά. Τα κανάλια είναι χτισμένα αμφιθεατρικά, έχοντας απλωμένο μπροστά τους όλο το Θεσσαλικό κάμπο και δικαίως αποκαλούνται το μπαλκόνι της Θεσσαλίας. Δεν είναι όμορφα. Θα τρελαθώ εγώ τώρα, έτσι. Εδώ εγώ τώρα φαντάζομαι είναι πρωί. Έχει ψηθεί ελληνικός με έναν τρόπο δικό του. Ξέρει εκείνος. Ναι, ναι, ναι. Και κάθεσαι εδώ και βλέπεις τις 30 φιλιές σου, τις πανέμορφες, με φόντο αυτή την πέτρα. Σκόψε ένα λουλούδι. Εσύ θα μου το κόψεις. Σκόψε. Έλα, πήγαινε. Έτσι να δω. Θα με κρατήσει αυτό, έτσι. Αχ, θα σαμπουδευτώ. Καλέ, έχει σκάλα. Έλα εδώ, καλέ. Έχει σκάλα, παιδί μου. Καλά. Εσύ έτοιμη για όλα. Ναι, έχεις δίκιο. Έλα, περίμενε. Εδώ, η κυρία Κατερίνα έχει και ένα ψαλιδάκι. Α, ξέρεις και πώς τη λένε. Εννοείται. Ας το κάτω, μη μάλλον. Α, ναι. Τώρα δεν τολμάω να τσακωθώ μαζί σου. Γιατί? Όχι, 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 όχι. Γιατί μίλησε μου. Όχι, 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 όχι. Είναι και πολύ μακριά τα μαλλιά σου. Όχι, θέλω να κρατάς μαχαίρι, δέσποινα, κρατάς ψαλίδι. Ναι, αλλά το καρέ το έχεις δοκιμάσει ποτέ, Έλενα. Όχι. Έλα, Ελενάκι μου. Είναι μεγάλη τάση. Όχι, κάθομαι μια χαρά εδώ. Οκ. Σ' αρέσει αυτό? Άμα το διαλέγεις εσύ θα είναι σίγουρα ωραίο. Ρε, σένα σ' αρέσει. Μ' αρέσει, έλα. Λοιπόν, πάμε εδώ. Flowers to the lady. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Δεσπινά μου. Εμείς σε ευχαριστούμε για τις συγκινήσεις που μας χαρίζεις όλα αυτά τα χρόνια. Και ειδικά για τη μεγαλύτερη που βιώσαμε όλοι ως Έλληνες. Και εγώ, Έλληνα, θέλω να ξέρεις ότι μεγάλωσα με τα τραγούδια σου. Πώς τρελαίνομαι όταν κάθε φορά που μου το λες αυτό. Συγγνώμη, δεν το καταλαβαίνω. Εγώ γυμνάσιο πήγαινα όταν εσύ έβγαζε στο ζυγκολό. Το ξέρεις. Εγώ να σου πω κάτι. Έλα. Εγώ μίκραινα με τα τραγούδια σου, το ξέρεις. Πάμε το αντίθετο. Έλα, σας ευχαριστώ πολύ. Να σου πω, σπίτι σου έχεις τολμήσει ποτέ έτσι να φυτέψεις ντομάτες και τέτοια? Ναι, παλιά το έκανα. Εγώ έχω δοκιμάσει τώρα, έχω κάνει 2 ντοματιές, ναι, και μία πιπεριά. Να δω τι θα γίνει, τι θα πιάσει, τι θα φάμε. Ένας ανιψιός μου όμως που μένει στην Αθηνή, αυτός μου έφερε το σπόρο, πέρσι έφαγε 24 κιλά την ντοματιά του. Από μία ντοματιά? Δύο. Τι ντοματιές ήταν? Δεν ξέρω, 24 κιλά. Ήταν από το μουζάκι, γι' αυτό. Πενέψεις τον τόπο σου, εσύ θέλεις να πενέψεις τον τόπο σου. Ρε εσύ, τι ωραία που είχαμε περάσει εκείνη την περιοδία που κάναμε. Πρέπει να πω όμως, Δέσποινα, κουβαλάς μεγάλη τρέλα. Αλήθως το λέω. Και η κορίτσι μου, αυτή με σώζει. Έλα, σου δείξω, έλα. Έλα τώρα, θα δεις. Τι θα δω? Τις βλέπεις αυτές τις ντομάτες? Είναι από την ντοματιά του ξάδερφου. Ναι, ρε. Κοίτα, νομίζω ότι η ντομάτα παλικάρια είναι από... από το χωριό του μπαμπά μου. Έπρεπε. Συγγνώμη, πρέπει να το πω. Δεν μπορώ, παιδιά. Εγώ δεν μπορώ. Δεν μπορώ με την Έλληνα Παπαρίζου. Ξέρει τα ονόματα όλων των ανθρώπων σε όλα τα χωριά. Gorgeous! Gorgeous! Κατέβα επιτέλους. Να σου πω κάτι, ότι αγαπώ πάρα πολύ τον τόπο μου και έρχομαι πάρα πολύ συχνά.
κοίτα. Ναι, αλλά έχεις και επαφή εδώ με τους ανθρώπους. Εννοείται ότι έχω επαφή. Πέρα από το μεγάλο σόι, δηλαδή, το οποίο δεν μαζεύεται. Εκτός από το σόι, αλλά μ' αρέσει δηλαδή να ξυπνάω το πρωί, να έχω βάλει τις φόρες μου και τα λοιπά και να περπατάω το κεντρικό το δρόμο. Γεια σου Κωστάκη, γεια σου Αντώνη. Καλά λέω εγώ, gorgeous, gorgeous. Καλά τώρα. Ίδιο με το παντελόνι μου αυτό. Δεν γίνεται αυτό, είναι σεταρισμένο. Να σου πω. Πες μου τώρα ότι ήξερε και εσύ τον κύριο Αντώνη και τον πήρε τηλέφωνο και από του λέει: Θέλω ένα κίτρινο παπί. Από Αθήνα, αυτό έτσι το κανόνισε. Και... Καλά, είσαι για φωτογραφία, παιδιά. Κάποιοι στην παραγωγή, βγάλτε την τώρα, σα παρακαλώ αυτό. Να πω λίγο έτσι και με τον μπλε δίπλα. Να σου πω λίγο. Έλα, για πες. Ωραία, και σε πάω μια βόλτα. Μου στραρίζει. Δέσα. Τι θέλω να σου πω, Δέσποινα. Θέλω να σου πω μια αληθινή ιστορία. Αληθινή. Αληθινή ιστορία. Είναι δύο καρδιτσιώτισες που σε αγαπάνε πάρα πολύ και σε παρακολουθούν σε όλα αυτά τα ταξίδια. Και κάποια στιγμή, τώρα δεν θυμάμαι, μια σοκολατόπιτα είχες κάνει. Είχανε πάει, είχανε ψωνίσει, μπαίνουν μέσα στην κουζίνα, το ένα το άλλο και πάνε να ετοιμάσουν κτλ. Και πάει μια κυρία, πετάει μέσα τη σοκολάτα και λέει: Α, Ξάνθου, τι φτιάνεις εκεί, τι είναι σωστό που του βάζεις έτσι. Μπεν Μαρί. Είπες να θα γελάσεις, γέλασες όμως. Τέλειο, τέλειο. Τέλειο, είσαι απατεώνησα. Έλα, είμαι, το ξέρω. Θα σου πω ένα ανέκδοτο, της λέω, δεν γελάω με τα ανέκδοτα. Και το έφερες πολύ ωραία. Με τα καρδιτσιώτικα γελάς. Η Έλενα έχει υποσχεθεί ότι θα μείνω κυριολεκτικά μαγεμένη μόλις αντικρίσω την εικόνα της λίμνης πλαστήρα. Αυτή την εποχή μάλιστα όλη η παλέτα του πράσινου απλώνεται μπροστά στα μάτια σου και καθρεφτίζεται στα νερά. Κοίτα, είναι μία από τις πιο όμορφες. Έχουμε πολύ ωραίες λίμνες γενικότερα στην Ελλάδα. Απλά εμένα εδώ, δεν ξέρω, κάτι παθαίνω όταν έρχομαι, γιατί περνάω αρκετές μέρες όταν έρχομαι στο χωριό. Ναι. Είναι μαγικό, δεν καταλαβαίνεις. Υπάρχει αυτό το μέρος στην Ελλάδα. Εγώ εδώ κάνω και μπάνιο. Εδώ. Αμέ. Έχει νερόφιδα, μου είπανε, παιδί μου. Τι και. Λένε ότι έχει νερόφιδα. Φοβάμαι. Δεν θα κάνουμε υδροποδήλατο σήμερα. Χριστέ μου, τι άλλο θα κάνω. Δεν θέλεις. Τι άλλο θα κάνω με το μπάνιο. Είναι πολύ ωραία. Σε ευχαριστώ που δεν αγαπάς την πτώση με το αλεξίπτωτο το πάνω και δεν ξέρω τι μπορεί να με έχεις βάλει να κάνω. Όχι, εντάξει. Μέχρι ένα ποδηλατάκι θα το πάω. Μέχρι εκεί δεν θα φτάσω, η αλήθεια είναι. Σε ευχαριστώ, Έλενα, σε ευχαριστώ. Θα γνωρίσουμε τον Αλέξανδρο εδώ σήμερα. Αλέξανδρε, πού είσαι καλέ, γεια, τι κάνεις. Ο άνθρωπός μας. Ο άνθρωπός μας εδώ. Γεια σας, Αλέξανδρε. Καλώς ήρθατε στη Λίμνη Πλαστήρα και στις δραστηριότητες του Σταυροπού. Μάλιστα. Ποιες είναι οι δραστηριότητες του Σταυροπού? Οι δραστηριότητες, βασικά το υδροποδήλατο. Είναι ατομικό, είναι διπλό. Το φαβορί μου είναι αυτό, να ξέρεις. Ναι, αλήθεια. Ναι. Μαζί θα κάνουμε στο ίδιο. Υπάρχει βλέπω διπλό. Υπάρχει και διπλό, ναι. Ωραία. Υπάρχει κανό καγιάκ, υπάρχει σαπ, υπάρχει τοξοβολία, ηλεκτρικά ποδήλατα, κανονικά ποδήλατα. Εδώ σε αυτή τη λίμνη δεν κάνουν μπάνιο, γιατί η κοπέλα από εδώ μου είπε ότι κολυμπάει. Ναι, κολυμπάνε. Εννοείται. Είναι και δεν μπαίνω μόνο εγώ, μπαίνουν και τα παιδάκια μας. Και τα νερόφιδα! Δεν υπάρχει. Ναι. Όλα τα νερόφιδα πάνω σε μένα θα έρθουν ή πάνω σε σένα τώρα. Α, έτσι πάνε. Για να δω, αυτή είναι ένα 60 τόσο. Δεν έχουμε κάτι δεν να κάνουμε εκεί. Είναι από τις πιο καθαρές λίμνες στην Ευρώπη. Χρειάζεται κάτι να ξέρουμε γι' αυτό τώρα που θα... Όχι, απλά σωσίβιο φοράμε. Το επικίνδυνο σπορ που θα με βάλει έλα να είναι κάνω. Είναι εντελώς ακίνδυνο. Ακόμη και μικρά παιδάκια μπαίνουν πάνω, μωρά. Α, ναι. Ναι. Ένα σωσίβιάκι για τους κανόνες ασφαλείας πάντα. Αφού είπες ότι είναι κίνδυνο. Οι κανόνες ασφαλείας είναι κανόνες. Μάλιστα. Το ποδήλατο είναι πάρα πολύ απλό από ό,τι βλέπετε και εύκολο και πολύ σταθερό. Βεβαίως. Αν κάνετε μπρος πεντάλ πηγαίνει μπροστά, αν κάνετε πίσω πηγαίνει πίσω. Μέχρι εκεί το έχω.
το έχω. Α, πίσω, πίσω. Πίσω, τώρα για να κάνω πίστε. Το μόνο που προσέχετε είναι να μην πάτε κοντά στις ακτές και κολλήσετε, τίποτε άλλο. Α. Γεια σου, Αλέξανδρε, φεύγουμε. Καλή βόλτα. Το κρύμα βολτάρουμε. Το κρύμα στο λαιμό σου, Αλέξανδρε. Δεν είναι τέλεια. Είναι φανταστικά, Έλενα. Και δεν με φοβίζει καθόλου που είμαι εδώ πάνω. Είναι υπέροχα. Δεν νιώθεις ασφάλεια. Είναι τρομερή η αίσθηση αυτή. Το μαγικό είναι ότι σκάνε οι Βελανιδιές αυτά τα υπέροχα δέντρα κατά πράσινα μέσα στη λίμνη. Μα το υπέροχο δεν είναι ότι είναι η εποχή τώρα, Δέσποινα, που βλέπεις όλες τις αποχρώσεις του πράσινου. Όλα. Θες να στρίψεις λίγο το τιμονάκι σου. Προς τα πού. Γιατί μας βλέπω πάνω σε εκείνη τη Βελανιδιά. Αντιχαιρετάμε από κοντά. Γεια σου. Από εκείνη τη Βελανιδιά. Είναι άλλη, είναι μηδέσκοντα. Πάμε την άλλη Βελανιδιά εμείς. Πάμε από εκεί, ναι. Ελάτε όλοι στη λίμνη πλαστήρα. Όλοι στη λίμνη πλαστήρα. Είναι τέλειο και για τα παιδιά είναι τέλειο αυτό. Είναι συγκινητικά όμορφα, αλήθεια σας λέω. Από τα πιο όμορφα μέρη που έχω δει στην Ελλάδα είναι. Αλήθεια λέτε. Ναι. Αχ, με κάνεις και νιώθω πάρα πολύ περήφανη. Έχω ξετρελαθεί, Έλενα. Και έχει υπέροχο φαγητό. Πάλι το φαΐ σκέφτομαι, είδες. Πάλι το φαΐ, το φαΐ. Θες να κατέβουμε εδώ. Εκεί, ναι, πάμε, ναι. Σε ένα άλλο ονειρικό σημείο της λίμνης στα Ακαλύβια Πεζούλας, με περίμενε η Χρύσα για να με καλωσορίσει με μια παραδοσιακή γεύση του τόπου. Χρύσα! Γεια σου, Δέσποινα. Καλώς ήρθατε στον τόπο μας. Καλώς σας βρήκαμε, στον υπέροχο τόπο σας. Τι θα μας φτιάξεις? Θα φτιάξουμε σήμερα μία μπατζίνα, που είναι μία κλασική παραδοσιακή πίτα της Θεσσαλίας και της Καρδίτσας. Είναι μία εύκολη πίτα που είναι σαν ζυμαρόπιτα με κολοκύθι φυτρυμένο. Για πάμε. Βάζουμε λάδι. Εγώ βάζω πάντοτε μισό-μισό καλαμποκέλο και ελαιόλαδο μαζί. Αυτό πόσο είναι περίπου δηλαδή? Είναι μία κούπα. Μισή και μισή. Μία κούπα γάλα. Ναι. Και συνεχίζουμε με το κολοκύθι. Πόσα κολοκύθια, ας πούμε, αυτά περίπου είναι? Αυτό είναι περίπου τρία μεγάλα κολοκύθια. Τα οποία τα έχεις τρίψει. Τα οποία τα έχουμε τρίψει, τα έχουμε ρίξει αλάτι, έχουν πανιάσει και τα έχουμε στύψει ώστε να φύγουν τα πολλά υγρά. Τα υγρά, μάλιστα. Έπειτα προσθέτουμε το τυρί. Τι τυρί είναι αυτό? Είναι φέτα, φέτα γράφων. Πόση φέτα είναι αυτή? Βάζουμε 300 έως 500 γραμμάρια. Τώρα είναι ανάλογο το πώς θέλει ο καθένας, πώς του αρέσει. Σωστά, σωστά. Και έπειτα προσθέτουμε σιγά σιγά αλευράκι, το για οποίο αλεύρι. Ναι, ναι, ναι. Αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Περίπου 3 κούπες αλεύρι. Αναλογικά δηλαδή. Μία κούπα λάδι, μία κούπα γάλα, 3 κούπες αλεύρι. Ναι. Και περίπου 2 κούπες κολοκύθι τριμμένο. Ναι. Έχω ξετρελαθεί με τη λίμνη εδώ. Είναι μαγικά οποιαδήποτε εποχή κι αν έρθετε. Εγώ λατρεύω το καλοκαίρι στην περιοχή, γιατί μπορείς να κολυμπήσεις στη λίμνη, μπορείς να κάνεις ποδήλατο, μπορείς να περπατήσεις. Έχει πολλά χαρτογραφημένα μονοπάτια με σήμανση. Γι' αυτό κιόλας είναι και ένα πολύ βασικό στίχημα της περιοχής, ότι προσπαθεί να προσελκύσει εναλλακτικό τουρισμό, γιατί είναι κάτι το οποίο πλέον ζητά ο κόσμος. Να έρθει σε επαφή με τη φύση και να περάσει καλά μέσα σε αυτή. Θέλεις, δεν θέλεις, η φύση δεν σου επιτρέπει να σκέφτεσαι παραπανήσια πράγματα. Δηλαδή, αν είσαι εδώ και βλέπεις όλο αυτό, εγώ τώρα γιατί να σκεφτώ? Το μόνο που θα σκεφτείς είναι πότε θα ψηθεί η μπατζίνα και θα τη φας, τίποτα άλλο. Αυτό το περιμένω, αυτό το περιμένω. Ωραία. Τώρα, βουτυρώνουμε το ταψάκι μας. Και είμαστε έτοιμοι να βάλουμε μέσα το χυλό μας. Το απλώνουμε ομοιόμορφα, ναι, να απλωθεί παντού και στις άκρες. Ωραία.
Και. Και. Βάζουμε το υπόλοιπο τυράκι από πάνω. Αχ, παιδιά, τι ωραία είναι εδώ. Τι φανταστικά. Και θα φάω και μπατζίνα. Τα χεράκια της Χρύσας. Και θα φας και μπατζίνα. Και εγώ βάζω και λίγο βουτυράκι. Τέτοια είσαι. Τέτοια είμαι. Και όταν βγαίνει, στα σημεία αυτά έχει γίνει ακόμα πιο τραγανή. Φυσικά, βέβαια. Λοιπόν, και τελειώσαμε με τη διαδικασία. Τέλεια. Αυτή ήταν η διαδικασία. Στους πόσους βαθμούς, για πόση ώρα? Λοιπόν, ψήνουμε για περίπου μία ώρα, ανάλογα με το φούρνο. Ναι, στους 180 βαθμούς προθερμασμένο στο φούρνο. Πάνω κάτω ή στον αέρα? Εγώ το βάζω πάνω κάτω και αέρα μαζί. Θα δοκιμάσουμε από την έτοιμη. Θα δοκιμάσουμε από την έτοιμη. Εδώ λοιπόν. Έχουμε την έτοιμη πιτούλα. Τι αριστούργημα είναι αυτό. Έργο τέχνης, παιδί. Ορίστε, θαυμάστε εδώ το έργο τέχνης της Καρδίτσας, διαχειρός Χρύσας. Και να κόψουμε. Βεβαίως. Καταλαβαίνεις. Όλες μου οι αισθήσεις πρέπει να ικανοποιηθούν εδώ στην Καρδίτσα. Βέβαια. Αυτό το τραγανό. Αυτό που είναι. Αυτό. Τέλειο. Είναι φανταστικό, φαίνεται. Πόσο τραγανή είναι. Είναι καταπληκτική, Χρύσα μου. Ελπίζω να έχω πετύχει και τη γεύση. Και κάπου εδώ αισθάνομαι ευγνωμοσύνη. Γι' αυτό που ζω, γι' αυτό που τρώω, γι' αυτό που βλέπω. Είναι υπέροχη. Δοκιμάστε, παιδιά, είναι πανεύκολη. Πανεύκολη και υπέροχη. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Χρύσα μου. Εμείς ευχαριστούμε και ευχόμαστε να περάσετε πολύ όμορφα εδώ. Έχουμε σταματήσει σε ένα πολύ παραδοσιακό μαγαζί του Μουζακίου και έχουμε τώρα διαφορετικά τυράκια. Ναι. Έχουμε κασέρι, μάλιστα, γραβιέρα και φέτα. Από πού θα ξεκινήσεις? Εγώ θα ξεκινήσω από το τσίπουρο. Στην υγειά σου. Άντε, στην υγειά. Καλώς όρισες, κορίτσι μου. Κορίτσι μου, σε ευχαριστώ. Είμαι τόσο χαρούμενη που έχεις έρθει στα μέρη μου. Εσύ με έφερες στην Καρδίτσα, δεν θα λέμε και αυτά. Αφήσαμε για λίγο τη λίμνη γιατί έχουμε να δούμε και να ζήσουμε πολλά ακόμη εκεί και φτάσαμε επιτέλους στο Μουζάκι. Μία βόλτα στην κεντρική αγορά ήταν αρκετή για να καταλάβω πόσο αγαπάει η Έλενα την πατρίδα της και πόσο την αγαπούν όλοι εδώ. Όταν αγαπάς κάποιον, τι κάνεις? Τον φιλεύεις στα καλύτερά σου. Μια κοίτα εδώ, μας έχουν και έτοιμα τυράκια, τσιπουράκια. Έτσι πρέπει. Τι ωραία που είναι η ζωή. Ζωάρα, ρε Σιδέσποινα, ζωάρα. Άρεση, Έλενα. Έχουμε σταματήσει σε ένα πολύ παραδοσιακό μαγαζί του Μουζακίου και έχουμε τώρα διαφορετικά τυράκια. Ναι. Έχουμε κασέρι, μάλιστα, γραβιέρα και φέτα. Από πού θα ξεκινήσεις? Εγώ θα ξεκινήσω από το τσίπουρο. Στην υγειά σου. Άντε, στην υγειά. Καλώς όρισες, κορίτσι μου. Κορίτσι μου, σε ευχαριστώ. Είμαι τόσο χαρούμενη που έχεις έρθει στα μέρη μου. Εσύ με έφερες στην Καρδίτσα, δεν θα λέμε και αυτά. Στην υγειά σου. Λοιπόν. Και για πες, ρε Σουηδέζα, τώρα εσύ. Πώς βρέθηκα στο Μουζάκι? Μίλησέ μου. Οι γονείς μου, ναι, δεν κατάγονται από το Μουζάκι. Ο πατέρας μου κατάγεται από ένα χωριό που λέγεται Οξιά, που είναι 1200 μέτρα ψηλά. Η μαμά μου κατάγεται από ένα άλλο χωριό που λέγεται Βατσουνιά. Η μαμά μου μαζί με τη γιαγιά μου το 1965, ήταν πολύ τολμηρή η γιαγιά μου, αλήθεια είναι, γιατί είχε 5 παιδιά και ένα σύζυγο η γιαγιά. Πήρε απλά τη μαμά μου και ξεκινήσαμε μία πρόσκληση από τη Σουηδία. Ναι. Και φύγανε με τρένο. Α. Και πήγανε Σουηδία. Ο πατέρας μου βέβαια πήγε πολύ πιο αργότερα, πήγε το 73. Γιατί είναι αυτές οι ρομαντικές ιστορίες, Δέσποινα, που τις αγαπώ τόσο πολύ. Ο πατέρας μου, εξ αρχής όλο το σόι, είμαστε ξυλουργοί.
Νομίζω το κατάλαβες που βλέπεις ναι, κάτι ξυλουργία πολύ. Παπαρίζος. Λοιπόν, εμείς θα πω λόγο. Είχε ανέβει ο πατέρας μου να φτιάξει την κουζίνα της γιαγιάς μου ένα καλοκαίρι. Και ο πατέρας μου την ώρα που ήρθε και έφτιαξε την κουζίνα, είδε τη φωτογραφία της μαμάς μου και του άρεσε πάρα πολύ η μαμά μου. Άρχισε να ρωτάει για τη μαμά μου. Το επόμενο καλοκαίρι, λοιπόν, η Βατσουνιά παλιά ήταν πολύ γνωστή για το πανηγύρι της. Καλά, όλα τα χωριά εδώ με τα υπέροχα πανηγύρια που έχουμε. Και την ξαναείδε τη μαμά μου στο πανηγύρι και εκεί... Κεραυνοβόλα. Ρε Σιέλενα, πάυση, άνω τελεία για να συνεχίσεις. Πόσο διαφορετικός ήταν ο έρωτας εκείνα τα χρόνια. Τότε. Μου μιλάς τώρα και σκέφτομαι ότι αυτός ο άνθρωπος, ο πατέρας σου, περίμενε ένα χρόνο σε ένα πανηγύρι να ξαναδεί τη μαμά, μου, ναι. Το πρώτο ραντεβού των γονέων μου πρέπει να ήταν μια εκδρομή στα Τέμπη. Ξέρεις ποιο ήταν το πιο σημαντικό. Δεν ήταν ότι βγήκαν οι δυο τους σε ένα ραντεβού. Γιατί ο παππούς δεν ήθελε να τα δώσει όπου να είναι τα κορίτσια, ήθελε να γνωρίσουν τα παλικάρια. Ναι. Από πίσω υπήρχε παρατηρητής, ο θείος μου ο Θανάσης. Ως γνωστόν από πίσω, με τα χέρια από πίσω. Ήτανε 5-6 μέτρα μπροστά η μαμά και ο μπαμπάς και ο θείος ο Θανάσης από πίσω. Με τσιτιά στο χέρι. Ναι, κάπως έτσι, με απόσταση και δεν ξέρω τι. Τελικά η μαμά μου αποφάσισε να παντρευτεί τον μπαμπά μου. Και νομίζω ότι έκανε μια πολύ σωστή επιλογή, γιατί ξέρεις, εκείνα τα χρόνια δεν ήταν πάντα αναγκαίο όλα τα ζευγάρια να ερωτευτούν. Έχω και άλλους θείους που έχουν ερωτευτεί πάρα πολύ. Ο παπάς μου πρώτα σίγουρα ερωτεύτηκε και ενθουσιάστηκε πάρα πολύ με τη μαμά μου, αλλά ένα ζευγάρι που αγαπήθηκε πάρα πολύ. Και έχουν ζήσει όμορφα, ευτυχισμένα, με πολλές δυσκολίες, όπως όλοι μας. Δεν αλλάζει η ζωή για κάποιον. Να σε δώσω να καταλάβεις, Δέσποινα, γιατί εμείς δεν είχαμε σπίτι εδώ τότε. Ερχόσασταν όμως το καλοκαίρι εδώ. Πήγαμε τρεις μέρες στο ένα το θείο, μετά πήγαμε πάνω στη γιαγιά, πήγαμε στην άλλη θεία, μετά πήγαμε στην ξαδέρφη. Όπου θα λέγανε οι καημένοι, πω, γινόταν σήμερα στο δικό μου σπίτι και έρχονται και δεν θα φύγουν κιόλας. Να σου πω κάτι και εντωμεταξύ, το χειρότερο είναι ότι ο ένας μιλάει πιο δυνατά από τον άλλον. Ελληνάτσικα. Καταλαβαίνεις, δηλαδή γίνεται συνήθως ένας χαμός όταν βρισκόμαστε μαζί. Όλες τα καλοκαίρια ερχόσουν εδώ. Σχεδόν όλα. Κάποια καλοκαίρια έπρεπε οπότε να εργαζόμαστε. Γνωρίζεις τα ξαδέλφια σου, αποκτάς φίλους. Άκου λίγο να σου πω. Εχθές γνώρισα έναν καινούριο δεύτερο ξάδερφο. Δεν σε μπορώ. Πού, από πού ήταν, αυτό, στήριζες ήταν ο πατέρας του και ο πατέρας μου, ήταν πρώτα ξαδέρφια. Δεν έχω γνωρίσει άλλον άνθρωπο, όπως είσαι εσύ. Σηκώνεις πέτρα, συγγενής της Έλενας. Όλοι έχουμε συγγενείς. Εσύ τους ξέρεις όλους. Ξέρεις τα συμπεθέρια, τους μπατσανάκηδες, γκουνιάδες, δεν ξέρω τι άλλο, πώς λέγονται. Ξέρεις, δεύτερα, τρίτα, ξαδελφιά, τα μικρά τους ονόματα. Σε αυτό οφείλουν όμως οι γονείς μου. Το ότι ερχόσουν εδώ κάθε καλοκαίρι και μεγάλωνες μαζί τους. Μαζί τους, ότι έπρεπε να ήταν σημαντικό. Η μαμά μου μονίμως ήταν με ένα κουτί γλυκό στα χέρια της. Ναι, μεν ερχόμασταν εμείς για να ξεκουραστούμε και τους πέραμε όλους. Βέβαια. Δηλαδή, περνούσαμε από όλα τα σπίτια. Εσύ, όταν ζούσες στη Σουηδία και μεγάλωνες, ανυπομονούσες να έρθει το καλοκαίρι για να έρθει εδώ. Και τεράστια στεναχώρια αν δεν ερχόμασταν Ελλάδα. Μέχρι ποια ηλικία σε ανάγκαζαν εντός εισαγωγικών, γιατί όταν είμαστε παιδιά, πάμε εκεί που μας λένε οι γονείς μας. Κοίτα, να έρχεσαι. Τελευταία φορά που πήγα διακοπές μαζί με τους γονείς μου ήμουνα 16 χρονών. 17 χρονών ήρθα μόνη μου στην Ελλάδα για 3 εβδομάδες. Εδώ βρίσκομαι τώρα, εγώ σε αυτή την ηλικία, όταν 17 βρίσκομαι. Ναι, της κόρης μου. Ναι. Πρώτα πήγα Θεσσαλονίκη, πήγα λίγο στη Χαλκιδική. Κατέβηκα στην Αθήνα, πήγα στις Πέτσες να δω τη μία τη θεία μου. Πολύ άνετη για 17 χρόνια, ρε εσύ, Ελενάκη. Και μετά εννοείται ότι ήρθα στο Μουζάκι. Ήρθες και όλες, να μην έρθεις, παιδιά. Πήγα και μία Βόλο, ξαναπήγα Αθήνα και ξανά έφυγα. Γεια σου Κώστα, γεια σου αυτό. Δεν υπάρχει. Όχι, εγώ αυτό θα λέω διότι πραγματικά είσαι ένα τόσο πληθωρικό άτομο. Το οποίο αυτό πάνω στη σκηνή το βλέπει κανείς. Θυμάμαι την πρώτη φορά που σε είδα πάνω στη σκηνή, σε συχάθηκα. Γιατί, κορίτσι μου, τι έκανα! Αστειεύομαι. Την πρώτη φορά που σε είδα πάνω στη σκηνή, είπα, Χριστέ μου, τι είναι αυτό το πλάσμα, τι πόδια, τι μούρι, τι φωνή! Και δεν ήταν μόνο αυτά, Έλενα. Είχες ένα εκτόπισμα τρομερό. Είναι αυτό το φως που είχες επάνω σου που δεν το έχουν όλοι, όσο καλά και να είναι κάποια άλλα πράγματα. Κοιτάξτε ποιος μιλάει εσύ τώρα το που έχει κάνει όλα τα άλματα σε όλα τα μαγαζιά, Χριστιανή. Θέλω να πω ότι όταν εσύ κάνεις έτσι μια... το χέρι σου ή οτιδήποτε, η ενέργειά σου φεύγει παντού, φωτίζει. Αυτό το πράγμα το οποίο έχεις, το έχεις και κάτω από τη σκηνή. Είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος σε παρατηρώ από την ώρα που ξεκινήσαμε τις βόλες μας και αυτά,
που χαιρετάς, κάνεις έτσι, παρόλο που μπορεί να είσαι κουρασμένη ή οτιδήποτε. Έχεις ένα άνοιγμα ψυχής, το οποίο είναι πάρα πολύ όμορφο σε σένα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που το λες αυτό. Η αλήθεια είναι ότι για μένα είναι... Αυτή είναι η ζωή όμως. Mm. Γιατί αν δεν έχεις όλο αυτό, δεν μπορείς να έχεις τα υπόλοιπα. Εδώ ο τόπος μου είναι εντελώς διαφορετικά, γιατί εδώ εγώ δεν είμαι η Έλληνα Παπαρίζου. Εδώ είμαι η κόρη του Γιώργου. Ναι, τι όμορφο αυτό. Είναι πάρα πολύ ωραίο και με συγκινεί κάθε φορά. Και αυτό εγώ που χαίρομαι είναι ότι κάθε φορά που έρχομαι είναι ότι ο κόσμος έχει τόσες ιστορίες να λέει για τον πατέρα μου, για τη μαμά μου, πώς τη θυμούνται πιο νέα κτλ. Και είναι κάτι που αγαπάω. Και κάτι που θα ήθελα να τονίσω επίσης, γιατί όλη η Ελλάδα σίγουρα είναι πανέμορφη. Αλλά πάντα θυμάμαι αυτή την αίσθηση που είχα όταν έμπαινα, δηλαδή κάτω από το κάμπο και έβλεπα όλα αυτά τα βουνά, είναι σαν να βλέπω θεούς ξαπλωμένους. Oh. Και έλεγα, ναι, πήγα στη θάλασσα, αλλά τώρα θα πάω στην Ελλάδα. Στην υγειά μας. Στην υγειά μας. Στους γονείς σου θα πιούμε και στο μουζάκι. Συγκινήθηκα. Άιντε ρε. Το Μουζάκι, όπως και τα υπόλοιπα χωριά του κάμπου, έχουν κάτι που σου τραβά το βλέμμα. Από τη μία είναι ο απέραντος κάμπος με το φως να παίζει παιχνίδια με τα σύννεφα. Από την άλλη, η ορεινή όγκη των αγράφων. Στη μέση το ποτάμι και πολλά μικρά ριάκια που δημιουργούν όμορφες ρεματιές και διαδρομές. Σε μία τέτοια όμορφη περιοχή, τη Δρακότρυπα, έξω από το Μουζάκι, συναντήσαμε τη Θεία Όλγα για μια ντόπια νόστιμη πίτα. Γιατί αν για κάτι φημίζεται η περιοχή εκτός από τα τυριά και το τσίπουρο, είναι οι πίτες της. Θεία Όλγα! Γεια σας! Θεία Όλγα! Η θεία μου η Όλγα. Χαίρομαι που σας γνωρίζω. Με τη θεία μου την Όλγα ζήσαμε όλα τα χρόνια μαζί στη Σουηδία. Που λες τώρα, Δέσποινα, η θεία μου θα κάνει μία πίτα, ναι, αλλά μετά θα πάμε στην υπέροχη αυλή της, θα πιούμε τσιπουράκι και θα πάμε ραβανί. Να, του άντρα μου τσίπουρο. Ναι, εννοείται. Όχι ο Τιχιώτη. Το καλύτερο τσίπουρο. Α, το καλύτερο. Το καλύτερο όμως. Ξεκίνα, Όλγα, ξεκίνα. Ξεκινάμε με το αλευράκι. Ναι, κοίτα, εδώ έχουμε και ένα μικρό πόνι. Ναι, μας κρατάει παρέα. Είναι ένα κιλό. Τι αλεύρι είναι, για όλες τις χρήσεις. Ωραία. Ένα μισή κουταλάκι ξύδι. Ένα κουταλάκι της σούπας αλάτι. Μάλιστα. Βάζω και δύο κουταλές λαδάκι, ελαιόλαδο. Μάλιστα. Και νεράκι όσο πάρει. Όσο πάρει. Ξέρω ότι η θεία μου έχει δικό της παξέ. Ναι. Και είναι όλα τα μαζεύει ο θείος μου. Αυτό τι είναι, παιδί μου? Αυτό είναι μαρούλι. Όχι. Εντάξει. Θα πάρω το μικρό μου πόνι και θα φύγω. Τι είναι αυτό? Το λεγόμενο παζί στην εδώ το λένε. Αλλά είναι σέσκουλα. Α, σέσκουλα. Οκ. Αυτό το αναγνωρίζεις? Εννοείται. Εννοείται. Αυτός είναι ο μαϊδανός. Α, ετούτο. Άνηθος. Α, εντάξει. Αφού έχει ομογενοποιηθεί, ναι, μετά το πλάθω πάνω στο πλάστη. Να επιχειρήσω, δηλαδή να αρχίζω να κόβω θεία, έτσι δεν είναι? Ναι, ναι. Παίρνεις αυτό εδώ. Πας από μακριά και ξεκινά. Παίρνεις φόρα και λες, τώρα θα κόψω φόρτα, Έλενα. Έτσι θα κόβεις εσύ. Έτσι, ρε παιδί μου. Για να σε δω. Το πάω καλά. Πολύ καλά. Αύριο θα τελειώσουμε έτσι όπως θα ψιλοκόβει. Για ψιλοκόψε και εσύ, έλα. Εγώ στην πίτα μου βάζω 10 φύλλα. 10! 10. Αμ, γι' αυτό γίνεται της κακομοίρας και με τις γωνίες. Εγώ τρελαίνομαι για το φύλλο. Έτσι. Ολγά, ορίστε. Όταν ήταν μικρή και η Σουηδία που την πηγαίνω, έφερε στο σχολείο, τραγουδούσε συνέχεια, ήταν ενοχλητική. Ναι, δεν το συζητώ. Ήταν έτσι ενοχλητική. Εμάς μας ενοχλεί λίγο στα αυτιά μας κάποιες φορές. Εντάξει, ήταν. Στο σχολείο ήταν η πρώτη. Ήταν ξεκάθαρα τυχερή και το πήρε, όχι. Θα σου πω κάτι, Δέσποινα, για τη θεία μου την Όλγα. Γιατί η θεία μου η Όλγα μου έμαθε ένα από τα μεγαλύτερα μαθήματα της ζωής μου. Ποιο, αγάπη μου? Εγώ ξεκίνησα λίγο νωρίς να βάφομαι. Με μάλλον και η μάνα μου και ο πατέρας μου, βέβαια, γιατί θεωρούσαν ότι ήμουν πολύ μικρή. Και επιχείρησα μια φορά όταν πήγα σπίτι στη θεία μου. Είχε υπόνοιμα πράγματα, δηλαδή ομπρέλες. Όχι, σταμάτα, μη με δουλεύει. Αλλά είχε πάρα πολύ ωραία make-up. Και μέσα μια μέρα από το μπάνιο της κλέβω ένα μολύβι για τα χείλη. Για τα χείλη? Ναι. Τι θες, κούκλα μου, εσύ γεννήθηκες με extra large χείλη, είναι δυνατό? Άκου τώρα τι έγινε. Ναι. Και υποψιάστηκε η θεία μου, γιατί η θεία μου τα έχει όλα στη σειρά μέσα στο μπάνιο, παντού σε όλο το σπίτι της πάντα. Και η θεία μου ρώτησε μετά, ναι,
τη μάνα μου, λέει, Φρόσο, μου λείπει κάτι από το σπίτι, υποψιάζομαι ότι η Έλενα άπλωσε χέρι. Και ψάξαν τα πράγματά μου και το βρήκανε και μετά με φωνάξανε μια μέρα που έφτασα από το σχολείο και τις βλέπω και τις δύο στην κουζίνα. Μαμά μου είχε φύγει από το μαγαζί, η θεία μου είχε τελειώσει τις υποχρεώσεις, αλλά με περιμένανε και οι δύο. Και λέω, όπα, εδώ δεν είμαστε καλά. Το τόνιωσες από τη γλώσσα του σώματος, ναι, κάτι θα ακολουθήσει. Ναι. Η θεία μου όμως πάντα πάρα πολύ ευγενική κτλ. Και λέει, Έλενα μου, γιατί βρέθηκε αυτό το πράγμα μέσα στο πράγμα. Α, είναι δικό μου να λέγω. Έλενα μου, αυτό το πράγμα λείπει. Ναι, θράσος. Και θράσος, εννοείται ότι είχα θράσος. Μου είπε ότι άμα με ρωτούσες, μπορεί και να στο έδινα, μου λέει. Ναι. Το μετάνιωσε πάρα πολύ. Έκανα 6 μήνες για να ξαναμπω μέσα στο σπίτι. Μετά ήταν πλέον να μπω μέσα στο σπίτι. Έκανα άλλους 6 μήνες να ξανατολμήσω να μπω μέσα στο μπάνιο. Αλλά πλέον, πλέον πάω. Τώρα μπαινοβγαίνει, Τώρα μπαινοβγαίνω. Ήταν η πρώτη φορά που άπλωσα να κλέψω γι' αυτό κάτι. Και το είπα, για να. Ναι, εννοείται. Τα παιδιά πρέπει να τα βάζουμε στο σωστό δρόμο και να μην αυτό. Αλλά αυτή είναι μια πολύ ιδιαίτερη ιστορία που έχω μαζί με τη θεία μου. Πάρα πολύ ωραίο. Το ζυμάρι τώρα, θεία. Είναι έτοιμο. Οπότε το ζυμώνουμε και τα αφήνουμε να ξεκουραστεί. Ωραία κορίτσια, ωραία τα κόψατε. Παίρνω εγώ, έχω και έτοιμα. Θεία, έχω τα δικά και μου άλλα. Είναι καλύτερα κομμένα, δεν είναι. Είναι πιο ψηλά. Σαν τα δικά μου. Πολύ ενοχλητικό κοπέλα. Πολύ ενοχλητικό. Ό,τι παίρνω με τη λεκανίτσα με τα χόρτα. Ναι. Εγώ βάζω αλατάκι εδώ περίπου 2 κουταλιές της σούπας. Ναι. Περίπου, γιατί εγώ πάντα τα κάνω όλα με το μάτι, γιατί έχω συνηθίσει πλέον. Λοιπόν, η συνταγή θα ονομαστεί. Και λίγο πιπεράκι. Η χορτόπιτα της Όλγας. Του ματιού της Όλγας. Και ελαιόλαδο. Μάλιστα. Αυτό τώρα. Με το μάτι, με το μάτι. Ναι, παιδί μου. Και φέτα. Και φέτα. Έχω πρόβια, βέβαια. Mm-hmm. Αρκετή. Θέλω να χειροκροτήσω από τώρα. Τρίβω με το χέρι μου. Mm-hmm. Τουλάχιστον μισό κιλό. Είναι έτοιμο. Ναι. Και τώρα βάζουμε λίγο λαδάκι στον πάτο του ταψιού. Mm-hmm. Και το αλείφουμε το χέρι μου. Και ξεκινάει η διαδικασία να ανοίξουμε το φύλλο. Mm-hmm. Το δουλεύουμε λίγο με το χέρι μας. Mm-hmm. Βάζω αλευράκι από κάτω και αλευράκι από πάνω. Όχι πολύ. Και το πατάω. Σε μέγεθος αυτό δεν πρέπει να σκέφτεσαι, ας πούμε, ότι καλύπτει το ταψί. Περίπου, ναι. Μεγάλο ταψί, μεγάλη οικογένεια. Και εσύ, παιδί μου, ναι, σε εσύ καταλαβαίνω. Και συνήθως το παίρνω με το χέρι μου. Ναι. Και το αφιώνεις έτσι, βλέπεις, γιατί οι γωνίες είναι νόστιμες, το βλέπεις. Και το βάζω και λίγο ζαρωμένο στον πάτο, παιδιά. Ναι. Και λίγο λαδάκι, λίγο. Λίγο λαδάκι λίγο. Από πάνω και δεν τώρα θες γέμιση. Θες να βάλω εγώ. Όχι. Όχι ακόμα, είναι 10 τα φύλλα είπαμε. Εγώ. Στο δεύτερο φύλλο θα βάλουμε. Ανά δύο τα βάζεις. Ανά δύο. Δεν βάζουμε εμείς εδώ στην περιοχή μας τα χόρτα όλα μαζί. Ναι. Τελείωσε και το δεύτερο. Τελείωσε τώρα. Και στρώνομαι ξανά. Okay. Ας είναι και ζαρωμένο, δεν μας πειράζει. Ναι, ναι. Και τώρα στο δεύτερο βάζουμε τα χόρτα μας που είναι έτοιμα. Και θα έρθω να τα βάλω εγώ. Εσύ. Παντού. Παντού. Εμπόλικα. Τόσο είναι, ας πούμε, η στρώση. Ναι, θα το δω εγώ. Οπότε ανά δύο φύλλα βάζεις. Ανά δύο φύλλα. Το ένα λάδι, το άλλο τα χόρτα μας. Ωραία. Φτάνει. Οκ. Τι όμορφα. Μπράβο σου. Ναι. Μα θέλω να κάνω πίτα. Έπρεπε να κάνει μαϊγκρίση για να μάθει πίτα, κατάλαβες. Τοποθετούμε το τελευταίο φύλλο της πίτας μας και βάζουμε και λαδάκι πιο πολύ. Δεν βάζεις αυγό, ε. Όχι. Α, τίποτα. Προσπαθώ στις γωνίες, επειδή είναι πιο πολύ μαζεμένο, βάλω και περισσότερο λαδάκι. Αυτή είναι η διαδικασία, παιδιά. Το χαράζεις. Το χαράζω, όχι κάτω-κάτω, απλώς να μην. Ναι. Και πόση ώρα το ψήνεις πάνω-κάτω, φαντάζομαι. Πάνω-κάτω το ψήνω μία ώρα. Ίσως και λίγο παραπάνω από μία ώρα. Άμα θέλεις να λέω το χρώμα του, δηλαδή. Ναι, θέλω να είναι τραγανό και κόκκινο από πάνω. Αρκετά τραγανό, δηλαδή. Στους πόσους βαθμούς, Όλγα? Στους 200 βαθμούς. Μάλιστα. Και έχουμε και την έτοιμη. Δείξε μας την έτοιμη. Έτοιμη, παιδιά, η πίτα μας. Α, τώρα φέρει και τα πιατάκια, Δέσποινα.
Μπράγκο σπαζά. Ποιο κόβει, ποιο σερβίρει. Εσύ, εσύ. Εγώ. Εσύ, εσύ. Εσύ που τα ξέρει. Πάμε εδώ. Ναι, γι' αυτό βλέπει. Ναι. Ωραία που γίνεται. Ναι. Δεν είναι όλα τα χόρτα μαζί, παιδιά. Αυτό νομίζω είναι η διαφορά. Δεν λασπώνει πολύ. Το μάτι της Όλγας θα έκανε όλα αυτά που βλέπετε. Το βλέπετε? Βλέπετε αυτό το λίγο καστανό πράσινο. Έβγαλε την τέλεια χορτόπιτα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Όλγα. Γεια σας. Να είστε καλά. Σας αγαπώ πολύ. Ευχαριστώ. Με αγάπη πολύ. Να σου συστήσω από εδώ τον θείο μου, τον Τζίμι. Γεια σου, Δημήτρη. Χαρήκα πάρα πολύ. Γεια σου, θείε Τζίμι. Καλώς σε βρήκαμε. Ο αυστηρός θείος. Αχα. Τι ζωηράδες έκανε η Έλενα, για πες μας. Όταν πηγαίναμε να πάμε στο ελληνικό του σχολείο το απόγευμα, πάντα καθυστερούσε. Και όταν πηγαίναμε να την πάρουμε, πάντα έβγαινε από την πίσω μεριά. Ανάμεσα στα βουνά, λίγα χιλιόμετρα πριν περάσουμε στην περιοχή των Τρικάλων, η Έλενα μου επεφύλασε άλλη μια στάση στο χωριό της μητέρας της, την Βατσουνιά. Η ανοιξιάτικη βροχή μας βρήκε στο δρόμο, αλλά μας χάρισε ένα υπέροχο ουράνιο τόξο που στεφάνωνε το χωριό. Και εδώ έχουμε φτάσει στο σπίτι, ναι, της αγαπημένης μου θείας Όλγας, και να σου συστήσω από εδώ τον θείο μου, τον Τζίμι. Γεια σου, Θεοχάρη, Δημήτρης. Χαρήκα πάρα πολύ. Γεια σου, θείε Τζίμι. Καλώς σε βρήκαμε. Ο αυστηρός θείος. Αχα. Φήμες, φήμες. Φήμες. Το χωριό λέει. Το χωριό λέει, μιλάει. Όλο το χωριό. Θείε Τζίμι, τι ζωηράδες έκανε η Έλενα, για πες μας. Όταν πηγαίναμε να πάμε στο ελληνικό του σχολείο το απόγευμα, πάντα καθυστερούσε. Αυτή. Και όταν πηγαίναμε να την πάρουμε, πάντα έβγαινε από την πίσω μεριά. Γιατί είχε πάρει τα μολύβια της θείας της. Ναι, τα χέρια που είχα κλέψει κιόλας. Κάτι δικά μου. Ετοιμαζόταν για την Eurovision, είχα τις πρόβες της μπροστά στον καθρέφτη. Εσείς το καταλάβατε από μικρή ότι η Έλενα ήταν ένα μεγάλο ταλέντο? Το καταλαβαίναμε στο σχολείο, γιατί πάντα τη βάζανε πρώτη να τραγουδήσει. Και λέγαμε ότι έχει αστέρι. Ναι, δεν το συζητώ. Κυρία Ντία με είχε ανακαλύψει εκεί πέρα. Ναι, ναι, ναι. Και το όνομά της. Πάντα σόλο. Πρώτα ξεκινούσε Έλενα. Ένα παιδί που ξεχώριζε η Τι Έλενα. Την προωθούσαμε, ναι. Σε όλα τη. Ξεχώριζε. Στην ξυπνάδα τη, στην εξυπνάδα τη. Τώρα εγώ αρχίζω και ντρέπομαι. Δεν πειράζει. Αρχίζω και νιώθω ότι κοκκινίζω. Γι' αυτό ήρθαμε σε αυτό το κεφάλι μου. Γι' αυτό ήρθαμε σε αυτό το χωριό, σε αυτό το μπαλκόνι. Για να ντρέπεσαι και να κοκκινίζει. Τι νόμιζε. Έλενα, αυτό είναι το χωριό σου, ε. Ναι, το ένα από τα δύο τα χωριά μου. Το άλλο είναι από πίσω. Είναι από πίσω, αλλά η αλήθεια είναι ότι κάθε καλοκαίρι εδώ ερχόμασταν και στο μουζάκι κάτω σίγουρα, αλλά ήταν και εδώ πέρα το σπίτι το οποίο ήταν τον θείο μου και απέναντι, εκεί που λέγεται η Ράχη της Βατσουνιάς. Και Βατσουνιά λέγεται το χωριό από τα βάτα, γιατί έχουμε πολλά μούρα. Α, ναι. Συνήθως έτσι βγαίνουν ονομασίες από τα χωριά. Δηλαδή, του πατέρα μου το χωριό λέγεται Οξιά, γιατί είχε πολλές οξιές. Το Παπαρίζιο από πού βγαίνει δηλαδή? Έχω ακούσει μία ιστορία ότι υπήρχε ένας πάτερ Ρίζος. Να σας πω κάτι. Επειδή είμαι πιο παλιός εδώ πέρα και ξέρω λίγο παλιότερα. Δόξα τω Θεώ. Υπάρχει κάποιος παλιότερος από μένα. Ναι. Στα πάρια. Τα περισσότερα επίθετα που λέμε εδώ πέρα προέρχονται από παρατσούκλια. Ο προπάπους της Έλληνας λεγόταν Ρίζος και ήταν παπάς. Και όταν πήγε, ποιο είναι αυτός που γράφεται εδώ πέρα? Παπαδοπέδι, λοιπόν, Παπαρίζου. Παπαρίζου. Παπαρίζος. Κατάλαβες. Μάλιστα. Να πιούμε μια ρακή, ρε παιδιά. Ένα τσίπουρο. Ένα τσίπουράκι. Ποιον σερβίρω, παιδιά? Το θείο Τζίμι. Ξεκινήσω το θείο πρώτα. Το μεγαλύτερο. Το κατασκευαστή. Το κατασκευαστή, εννοείται. Βεβαίως που φτιάχνει το τσίπουράκι. Παραγωγή μας, παραγωγή του Τζίμι. Θέλω να μου πείτε το εξής πριν κάνουμε στην υγειά μας. Όταν η Έλενα έκανε περήφανη όλη την Ελλάδα, όλους τους Έλληνες σε όλο τον πλανήτη,
Πού ακριβώς βρισκόσασταν? Στον Μπορό, στη Σουηδία. Στη Σουηδία, στο σπίτι του αδερφού μου και το γιορτάσαμε όλοι μαζί. Ω, φανταστικά. Στην υγειά μας, λοιπόν. Στην υγειά μας. Είναι τόσες πολλές ακόμη εικόνες της Καρδίτσας και της Λίμνης που θέλω να μοιραστώ μαζί σας και τόσα πολλά τα αγαπημένα μέρη της Έλενας που θέλει να μας ξεναγήσει. Σας περιμένω λοιπόν αύριο για μια ακόμη εντυπωσιακή και απολαυστική περιήγηση. Μέσα αυτό που είναι σαν σαρδοποδαρούσα εκεί πέρα ο κορμός. Δηλαδή, αν δεν είναι καλά, πες μου να της κάνω το γεύμα το βράδυ. Θέλω να μαγειρέψω στην Έλενα. Τρώγεται? Όχι, όχι, δεν τρώγεται. Είδες? Α, θα πάω, δηλαδή.